Τι είναι πραγματικότητα? Είναι ο κόσμος γύρω μας ή ο κόσμος μέσα μας? Και αν όλα όσα ονομάζουμε ζωή δεν είναι τίποτα άλλο από έναν απέραντο αόρατο κώδικα, μια υπερσύνθετη δομή που τρέχει στο παρασκήνιο, ενώ εμείς την ερμηνεύουμε σαν καθημερινότητα? Από τον Πλάτωνα και τις σκιές του σπηλαίου μέχρι την ινδική ιδέα της μάγια, της κοσμικής ψευδαίσθησης, οι άνθρωποι πάντα υποψιάζονταν ότι αυτό που βλέπουμε δεν είναι όλο αυτό που υπάρχει. Και έτσι μένει το ερώτημα, να αιωρείται σαν παλμός. Αν το σύμπαν είναι προσομοίωση, τότε τι είμαστε εμείς? Κώδικας, θεατές ή οι ίδιοι οι δημιουργοί του παιχνιδιού? Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μία ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια από τις πιο γοητευτικές και ανησυχητικές ιδέες της σύγχρονης φιλοσοφίας, την πιθανότητα ότι η πραγματικότητα που ζούμε είναι μια προσομοίωση. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί θα δούμε το πιο σημαντικό, αν αυτή η ιδέα δεν είναι απειλή, αλλά κλειδί για να καταλάβεις ποιος είσαι, τι μπορείς να αλλάξεις και πόση δύναμη έχεις μέσα σε έναν κόσμο που ίσως δεν είναι τόσο σταθερός όσο νομίζεις. Ας ξεκινήσουμε. Από τα αρχαία χρόνια οι άνθρωποι αναρωτιούνταν τι είναι πραγματικό και τι όχι. Ο Πλάτωνας μέσα από το σπήλαιό του μας δείχνει έναν κόσμο όπου οι σκιές στους τοίχους μοιάζουν με την πραγματικότητα, αλλά δεν είναι παρά αντανάκλαση μιας βαθύτερης αλήθειας. Οι φυλακισμένοι κοιτούν τις σκιές και πιστεύουν πως αυτές είναι όλη η ύπαρξη. Και εμείς σε κάποιο επίπεδο δεν κάνουμε το ίδιο? Κοιτάμε τον κόσμο γύρω μας και υποθέτουμε ότι είναι αληθινός, χωρίς να υποψιαζόμαστε ότι μπορεί να είναι μόνο ένα τμήμα, μια προσομοίωση ή μια σκηνή σε ένα μεγαλύτερο παιχνίδι. Στο ανατολικό φιλοσοφικό πλαίσιο η μάγια περιγράφει την πραγματικότητα σαν πέπλο, σαν ψευδαίσθηση που κρύβει την αλήθεια. Όλα όσα βιώνουμε ως δεδομένα είναι προσωρινά και πλασματικά. Η ουσία του κόσμου είναι κάτι που δεν φαίνεται με τα μάτια, αλλά μόνο αν την νιώσουμε ή την κατανοήσουμε εσωτερικά. Η ιδέα αυτή δεν είναι απλώς θεωρία ή επιστημονική υπόθεση, είναι τρόπος σκέψης που προσκαλεί τον καθένα να αμφισβητήσει τον ίδιο του τον κόσμο. Στη σύγχρονη εποχή, φιλόσοφοι όπως ο Νικ Μπόστρομ πήραν αυτήν την αρχαία αίσθηση του μυστηρίου και την εξέφρασαν με όρους που μπορούμε να συλλάβουμε. Με υποθέσεις για τεχνολογικά προηγμένους πολιτισμούς που μπορεί να δημιουργούν προσομοιώσεις. Ο Τέγμαρκ με τη δική του ματιά μας προτρέπει να κοιτάξουμε το σύμπαν ως πληροφορία, ως δομή που μπορεί να μοιάζει με κώδικα. Η ιδέα ότι ζούμε σε προσομοίωση δεν είναι επιστημονική θεωρία. Δεν μπορούμε να την αποδείξουμε με πειράματα ή δεδομένα με τον τρόπο που μετράμε φυσικές σταθερές. Είναι φιλοσοφική, μία πρόκληση προς τη συνείδηση και την αντίληψή μας. Δεν θα προσπαθήσουμε να αποδείξουμε τίποτα. Δεν θα βρούμε τελικές απαντήσεις. Αλλά μπορούμε να ακολουθήσουμε το νήμα, να περιπλανηθούμε μέσα στην πιθανότητα και να εξερευνήσουμε τι σημαίνει για εμάς το να ζούμε σε έναν κόσμο που ίσως δεν είναι τόσο πραγματικός όσο νομίζουμε. Μέσα από αυτό το ταξίδι, κάθε ερώτηση γίνεται παράθυρο, κάθε υποψία γίνεται καθρέφτης. Και όσο ακολουθούμε το νήμα, ανακαλύπτουμε ότι το πιο συναρπαστικό δεν είναι αν η προσομοίωση υπάρχει, αλλά το πώς αλλάζει τον τρόπο που βλέπουμε τη ζωή που ζούμε. Στη σύγχρονη φιλοσοφία, η ιδέα της προσομοίωσης παίρνει πιο συγκεκριμένη μορφή μέσα από το περίφημο τρίλημα του Νικ Μπόστρομ, γνωστό ως Simulation Trilemma.
Πρόκειται για ένα σκεπτικό που δεν επιδιώκει να αποδείξει την ύπαρξη προσομοιώσεων, αλλά να μας αναγκάσει να κοιτάξουμε κατάματα τις πιθανότητες και τις συνέπειες. Ουσιαστικά το τρίλημα λέει ότι μία από τις 3 παρακάτω καταστάσεις πρέπει να είναι αληθινή. Πρώτον, η ανθρωπότητα μπορεί να μην καταφέρει ποτέ να φτάσει σε τεχνολογικό επίπεδο που θα της επέτρεπε να δημιουργήσει πλήρεις προσομοιώσεις συνείδησης και κόσμων. Κάτι μπορεί να μας αυτοπεριορίσει, η φυσική, οι πόροι ή ίσως η ίδια η τάση μας προς αυτοκαταστροφή. Σε αυτήν την περίπτωση, η προσομοίωση μένει αδύνατη. Δεύτερον, η ανθρωπότητα μπορεί να φτάσει σε αυτό το τεχνολογικό σημείο, αλλά να επιλέξει να μην δημιουργήσει προσομοιώσεις. Οι λόγοι μπορεί να είναι ηθικοί, φιλοσοφικοί ή απλώς πρακτικοί. Η γνώση ότι μπορείς να δημιουργήσεις έναν ολόκληρο κόσμο γεμάτο συνειδήσεις που νιώθουν, να ζουν, να υποφέρουν και να αγαπούν, μπορεί να είναι τρομακτική ή ασήκωτη ευθύνη. Και τρίτον, το πιο ανατριχιαστικό απ' όλα, ζούμε ήδη σε μία προσομοίωση. Όλα όσα βλέπουμε, νιώθουμε, βιώνουμε, η ζωή, οι άνθρωποι, τα άστρα στον ουρανό, μπορεί να είναι αποτέλεσμα ενός προγράμματος που τρέχει σε μία ανώτερη πραγματικότητα. Δεν υπάρχουν πειράματα ή δεδομένα που να μας το επιβεβαιώνουν με βεβαιότητα, αλλά η λογική του Μπόστρομ δεν αφήνει καμία από τις επιλογές εκτός συζήτησης. Αυτό το τρίλημα ανοίγει έναν χώρο στοχασμού που είναι ταυτόχρονα γοητευτικός και τρομακτικός. 3 εκδοχές. Καμία δεν είναι απολύτως καλή, καμία δεν είναι λιγότερο ανησυχητική. Κάθε πιθανότητα μας φέρνει αντιμέτωπους με την έννοια της ύπαρξής μας, με το νόημα της πραγματικότητας και με την ερώτηση τι σημαίνει να είσαι ζωντανός μέσα σε έναν κόσμο που ίσως δεν είναι πραγματικός όπως νομίζουμε. Το τρίλημα δεν μας δίνει απαντήσεις, μας δίνει καθρέφτες. Και κοιτάζοντας μέσα σε αυτούς βλέπουμε όχι μόνο το σύμπαν, αλλά και τον εαυτό μας με κάθε αμφιβολία και κάθε δυνατότητα που μπορεί να κρύβει η ύπαρξη. Όσο πιο βαθιά κοιτάμε το σύμπαν, τόσο περισσότερο αποκαλύπτεται μια παράξενη, σχεδόν ύποπτη τάξη. Οι νόμοι της φύσης δεν είναι χαοτικοί, είναι συμμετρικοί, επαναλαμβανόμενοι, σχεδόν άψογα οργανωμένοι. Η μαθηματική δομή του κόσμου μοιάζει περισσότερο με αρχιτεκτονική παρά με τυχαία έκρηξη. Από τη σπήρα του κοχυλιού μέχρι τον τρόπο που ανοίγουν τα πέταλα ενός λουλουδιού, η ακολουθία Φιμπονάτσι εμφανίζεται ξανά και ξανά. Το ίδιο και η χρυσή τομή, το περίφημο φύ που ξεπροβάλλει σε κυκλώνες, γαλαξίες, ανθρώπινα σώματα και έργα τέχνης. Είναι σαν η ίδια η φύση να προτιμά συγκεκριμένα μοτίβα, σαν να έχει ενσωματωμένες οδηγίες αισθητικής και ισορροπίας. Κι ύστερα υπάρχουν οι θεμελιώδεις σταθερές της φυσικής, η ταχύτητα του φωτός, η ισχύς της βαρύτητας, η μάζα του πρωτονίου. Όλα αυτά τα μεγέθη είναι ρυθμισμένα με εκπληκτική ακρίβεια, μία μικρή απόκλιση, μία απειροελάχιστη μεταβολή και το σύμπαν όπως το γνωρίζουμε δεν θα υπήρχε. Δεν θα σχηματίζονταν άστρα, δεν θα υπήρχε χημεία, δεν θα γεννιόταν ζωή. Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται fine tuning, η λεπτή, σχεδόν παράλογη ρύθμιση του κοσμικού μηχανισμού. Και εδώ γεννιέται ένα μεγάλο ερώτημα που η επιστήμη ακόμη δεν μπορεί να απαντήσει ξεκάθαρα. Γιατί το σύμπαν δείχνει τόσο τακτοποιημένο? Γιατί λειτουργεί σαν σύστημα που θέλει να επιτρέπει ζωή, μορφή, συμμετρία? Ποιος ή τι αποφάσισε ότι αυτά τα μοτίβα είναι τα σωστά? Καθώς προχωράμε βαθύτερα στη μικροκλίμακα, η εικόνα γίνεται ακόμη πιο παράξενη. Η ύλη μοιάζει να υπακούει σε καθολικούς κανόνες, σαν να ακολουθεί ένα ενιαίο σετ οδηγιών. Τα σωματίδια δεν συμπεριφέρονται τυχαία, κινούνται σύμφωνα με μαθηματικές εξισώσεις που θυμίζουν περισσότερο κώδικα παρά φυσική. Και τότε γεννιέται η τολμηρή σκέψη: μήπως το σύμπαν δεν είναι απλώς ένα φυσικό περιβάλλον? Μήπως είναι ένα σύστημα, ένα πρόγραμμα,
ένας κοσμικός κώδικας που εκτελείται γραμμή προς γραμμή από την πρώτη στιγμή της δημιουργίας. Η ύλη δεν σκέφτεται, συμπεριφέρεται και η συμπεριφορά της συχνά μοιάζει με κάτι που υπακούει, όχι κάτι που τυχαίνει, σαν να υπάρχει πίσω από όλα ένας νους ή τουλάχιστον ένα σχέδιο. Αν το σύμπαν είναι τόσο τεράστιο, τόσο παλιό, τόσο γεμάτο άστρα και πλανήτες, τότε γιατί είναι τόσο σιωπηλό? Το παράδοξο του Φέρμι το θέτει ξεκάθαρα. Αν υπάρχει άφθονη ζωή εκεί έξω, τότε πού είναι όλοι? Κοιτάμε τον ουρανό και δεν βρίσκουμε τίποτα. Καμία ένδειξη πολιτισμών πιο μπροστά από εμάς. Καμία απόδειξη τεχνολογίας ή επικοινωνίας. Μόνο μία απέραντη ησυχία. Και εδώ εμφανίζεται μία μεταφυσική, αλλά γοητευτικά λογική σκέψη. Ίσως δεν υπάρχουν άλλες ανώτερες ζωές, επειδή δεν χρειάζεται να υπάρχουν. Ίσως το σύστημα έχει φτιαχτεί για να υποστηρίζει μόνο αυτό που ο παρατηρητής πρέπει να δει, να βιώσει, να μάθει. Όπως ένα video game όπου ο κόσμος δεν αποδίδεται ολόκληρος ταυτόχρονα. Η μηχανή φτιάχνει μόνο το κομμάτι του περιβάλλοντος που χρειάζεται ο παίκτης εκείνη τη στιγμή. Τα δέντρα, τα βουνά, οι πόλεις, τα αντικείμενα, όλα υπάρχουν μόνο όταν κάποιος τα παρατηρεί. Ίσως το σύμπαν λειτουργεί με παρόμοιο τρόπο. Ίσως δεν βλέπουμε εξωγήινους πολιτισμούς, όχι επειδή είμαστε μόνοι, αλλά επειδή η προσομοίωση ή η πραγματικότητα, ή όπως και αν το ονομάσουμε, δεν χρειάζεται να τους παράγει για να ολοκληρωθεί η δική μας εμπειρία. Κι έτσι, η κοσμική ησυχία δεν είναι απουσία, είναι ένδειξη σχεδίασης, ή ίσως ένδειξη ότι ο παίκτης είσαι εσύ. Στον κόσμο της τεχνητής νοημοσύνης υπάρχουν πλέον συστήματα που μπορούν να δημιουργούν εικόνες, σκηνές και ολόκληρα περιβάλλοντα τη στιγμή που τα ζητάμε. Εφαρμογές όπως το Sora δεν έχουν έναν έτοιμο κόσμο κάπου αποθηκευμένο τον γεννούν όταν τους το πεις. Ένα τοπίο, μια πόλη, ένας άνθρωπος, μια ιστορία προκύπτουν μόνο τη στιγμή της παρατήρησης. Και τότε γεννιέται η ερώτηση: κι αν η πραγματικότητα κάνει το ίδιο? Αν αυτό που βλέπουμε δεν υπάρχει από πριν, αλλά αναδύεται όταν το κοιτάμε, αν ο κόσμος δεν είναι μια παγιωμένη σκηνή, αλλά μια δυναμική απόδοση, ένας χώρος που φορτώνεται μόνο όταν η συνείδησή μας τον αγγίζει, η ιδέα αυτή, όσο παράξενη και αν ακούγεται, δεν είναι ξένη ούτε στη φυσική. Στο διάσημο πείραμα της διπλής σχισμής, τα σωματίδια δεν συμπεριφέρονται όπως τα αντικείμενα που ξέρουμε. Δεν ακολουθούν μία σταθερή πορεία. Δεν αποφασίζουν τι είναι μέχρι κάποιος να τα παρατηρήσει. Χωρίς παρατήρηση, η ύλη βρίσκεται σε ένα θολό σύννεφο πιθανοτήτων. Με την παρατήρηση παίρνει μορφή. Ακούγεται πολύ ψηφιακό για κάτι που υποτίθεται πως είναι φυσικό. Σαν ο κόσμος να χρειάζεται έναν παίκτη για να ενεργοποιηθεί. Σαν η πραγματικότητα να είναι μία αλληλουχία από στιγμιαίες αποδόσεις, όχι κάτι σταθερό και μόνιμο, αλλά κάτι που εμφανίζεται μόνο όταν το δούμε. Αν οι τεχνητές νοημοσύνες μπορούν να δημιουργούν κόσμους on demand, τότε πόσο μακριά είναι η σκέψη ότι η ίδια η πραγματικότητα λειτουργεί με έναν παρόμοιο βαθύτερο μηχανισμό. Ίσως αυτό που βλέπουμε δεν είναι ολόκληρο το σύμπαν. Ίσως είναι απλώς το κομμάτι του που μας χρειάζεται τώρα. Από όλα τα μυστήρια της φυσικής, κανένα δεν είναι τόσο ποιητικό και τόσο ενοχλητικό όσο το πείραμα της διπλής σχισμής. Ένα απλό πείραμα, σχεδόν παιδικό, στέλνεις μικροσκοπικά σωματίδια μέσα από 2 μικρές σχισμές για να δεις πώς θα περάσουν. Και τότε η πραγματικότητα αρχίζει να παραλογίζεται. Όταν δεν τα παρακολουθούμε, τα σωματίδια δεν φέρονται σαν μικρές, συμπαγείς κουκίδες ύλης. Φέρονται σαν κύματα, απλώνονται, διαχέονται, συμπεριφέρονται, σαν να μην είναι εδώ ή εκεί, αλλά κάπου ανάμεσα. Η ύλη πάβει να είναι αντικείμενο και γίνεται πιθανότητα. Μα όταν τοποθετούμε έναν ανιχνευτή, όταν στρέφουμε την προσοχή μας πάνω τους δηλαδή, τότε ξαφνικά τα σωματίδια δρούν σαν κανονικά, σταθερά, οριοθετημένα πράγματα.
ξαναπαίρνουν μορφή, αποφασίζουν τι είναι, αφήνουν πίσω το σύννεφο πιθανοτήτων και γίνονται ένα συγκεκριμένο γεγονός, σαν η ύλη να περιμένει ένα βλέμμα, σαν ο κόσμος να χρειάζεται κάποιον για να κλειδώσει την πραγματικότητά του. Αυτό το παράξενο φαινόμενο δεν είναι μία μυστικιστική θεωρία, είναι ένα από τα πιο καλά επιβεβαιωμένα πειράματα της κβαντικής φυσικής. Κι όμως τα συμπεράσματά του αγγίζουν τα όρια της φιλοσοφίας. Η πραγματικότητα κυριολεκτικά αλλάζει συμπεριφορά όταν την παρατηρούμε. Χωρίς παρατήρηση, κύμα. Με παρατήρηση, σωματίδιο. Κάτι άμορφο που γίνεται μορφή. Κάτι απεριόριστο που γίνεται συγκεκριμένο. Και έτσι γεννιέται η πιο βαθιά ερώτηση. Μήπως η πραγματικότητα δεν υπάρχει πλήρως μέχρι κάποιος να την κοιτάξει? Μήπως η ύλη περιμένει την συνείδηση για να αποφασίσει τι θα είναι? Αν είναι έτσι, τότε ο κόσμος δεν είναι απλώς κάτι που βλέπουμε, είναι κάτι που συνδημιουργούμε. Και κάθε παρατήρηση, κάθε στιγμή είναι μια μικρή απόδοση του σύμπαντος. Υπάρχει ένα πείραμα που όσο περισσότερο το μελετάς, τόσο περισσότερο αναρωτιέσαι αν η πραγματικότητα λειτουργεί σαν μηχανή. Το Delayed Choice Experiment. Μια ιδέα τόσο τολμηρή που μοιάζει να λυγίζει το χρόνο. Φαντάσου, ένα φωτόνιο ταξιδεύει χιλιάδες χρόνια μέσα στο διάστημα πριν φτάσει σε μια συσκευή μέτρησης. Το μονοπάτι του έχει γραφτεί εδώ και αιώνες. Κι όμως όλα αλλάζουν τη στιγμή που το παρατηρούμε. Αν αποφασίσουμε να μετρήσουμε τη συμπεριφορά του ως σωματίδιο, τότε συμπεριφέρεται σαν σωματίδιο. Αν επιλέξουμε να μην το μετρήσουμε, τότε επιστρέφει στον κυματικό του χαρακτήρα. Το παράδοξο είναι συντριπτικό. Η επιλογή που κάνουμε τώρα αλλάζει το παρελθόν του φωτονίου, σαν το σύμπαν να συμπληρώνει αναδρομικά την ιστορία του, ανάλογα με το τι χρειαζόμαστε να δούμε. Σαν η πραγματικότητα να μην αποφασίζει παρά μόνο την τελευταία στιγμή όταν ο παρατηρητής ζητήσει μια απάντηση. Αυτό δεν είναι απλά επιστήμη. Είναι ποίηση γραμμένη πάνω στην ίδια τη φύση της ύπαρξης. Είναι σαν ο κόσμος να έχει ένα είδος ζωντανής μνήμης που τροποποιείται βάσει της προσοχής μας. Και έτσι γεννιέται το πιο ανατριχιαστικό ερώτημα. Μήπως αυτό που ονομάζουμε χρόνος δεν είναι κάτι σταθερό, αλλά κάτι που διαμορφώνεται? Και τελικά, όσο πιο πολύ το σκέφτεσαι, τόσο πιο δύσκολο γίνεται να το αποφύγεις. Αν αυτό δεν είναι συμπεριφορά προγράμματος, τότε τι είναι? Αν όλα αυτά τα πειράματα δείχνουν κάτι, αυτό είναι πως η συνείδηση δεν είναι απλώς θεατής. Είναι ενεργός παράγοντας, ένας παίκτης που καθορίζει τι γίνεται πραγματικότητα. Κάθε παρατήρηση, κάθε μέτρηση, κάθε βλέμμα που στρέφουμε γύρω μας, μοιάζει να ξεκλειδώνει μια συγκεκριμένη εκδοχή του κόσμου. Στην κβαντική φυσική, η πληροφορία είναι το θεμέλιο της ύπαρξης. Το φωτόνιο ή το ηλεκτρόνιο δεν υπάρχει ως πλήρες αντικείμενο μέχρι να καταγραφεί, μέχρι να κατανοηθεί. Το σύμπαν, σε αυτό το πλαίσιο, μοιάζει με έναν τεράστιο, ψυχρό υπολογιστή. Οι νόμοι του είναι ο κώδικας, οι σταθερές του οι εντολές, τα σωματίδια, οι μεταβλητές. Και τότε εμφανίζεται η συνείδηση. Δεν είναι μέρος του κώδικα, είναι ο ενεργοποιητής του. Η παρατήρηση της συνείδησης καθορίζει ποια γραμμή κώδικα εκτελείται. Κάθε στιγμή που αντιλαμβανόμαστε κάτι, κάθε λεπτομέρεια που προσέχουμε, μετατρέπει τις πιθανότητες σε γεγονότα. Με άλλα λόγια, η συνείδηση δεν είναι παθητικός θεατής του κόσμου, είναι ο χειριστής ενός κοσμικού παιχνιδιού, ο παίκτης που καθορίζει τι θα εμφανιστεί στην οθόνη της πραγματικότητας. Και όσο πιο βαθιά σκέφτεσαι, τόσο πιο έντονα νιώθεις ότι αυτό που ονομάζουμε ύπαρξη δεν είναι απλώς φυσικό, είναι συνδημιουργία μεταξύ κώδικα και παρατηρητή. Η πληροφορία γίνεται μορφή, η παρατήρηση γίνεται ύλη και η συνείδηση γίνεται η καρδιά όλου αυτού του παιχνιδιού. Υπάρχουν στιγμές που αναρωτιόμαστε αν θυμόμαστε σωστά ή αν ο κόσμος γύρω μας έχει αλλάξει.
Το λεγόμενο Mandela Effect δεν είναι απλώς μία σειρά από παράξενα λάθη μνήμης. Είναι ένα παράθυρο στο πόσο εύθραυστη και αμφίβολη είναι η αντιληπτή μας πραγματικότητα. Χιλιάδες άνθρωποι θυμούνται γεγονότα ή λεπτομέρειες διαφορετικά από ό,τι καταγράφει η επίσημη ιστορία. Και τότε γεννιέται μια ποιητική φιλοσοφική σκέψη. Τι αν η μνήμη δεν αλλάζει, αλλά η πραγματικότητα επιλέγει διαφορετικό αρχείο? Κάθε αναδρομή στη μνήμη, κάθε βεβαιότητα που έχουμε για το παρελθόν, μοιάζει να συγκρούεται με μια εσωτερική αστάθεια του κόσμου γύρω μας. Αυτό που φαίνεται απλό και σταθερό, τα ονόματα, οι λέξεις, οι εικόνες, ίσως να μην είναι τόσο μόνιμο. Η εμπειρία μας γίνεται ένα είδος rendering. Η πραγματικότητα εμφανίζεται με μικρές διαφορές, ανάλογα με την προσοχή, τη μνήμη και ίσως ακόμα και την επιλογή του παρατηρητή. Και το πιο βαθύ, μέσα σε αυτή την αστάθεια αναγνωρίζουμε κάτι σημαντικό. Η πραγματικότητα δεν είναι δεδομένη. Είναι λεπτή, εύθραυστη, ανοιχτή σε ερμηνείες. Η μνήμη δεν μας προδίδει. Μας υπενθυμίζει ότι ο κόσμος, όπως τον αντιλαμβανόμαστε, δεν είναι ποτέ απόλυτος. Ίσως τελικά το Mandela Effect δεν είναι λάθος. Είναι μια υπενθύμηση ότι ζούμε μέσα σε έναν κόσμο που περιμένει να τον παρατηρήσουμε, να τον βιώσουμε και να τον συνδημιουργήσουμε. Και αν όλο αυτό δεν ήταν τυχαίο, αν πίσω από το σύμπαν υπήρχε μια νοημοσύνη, ένας μηχανισμός ή ένας δημιουργός που καθορίζει τους κανόνες, ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε έναν προγραμματιστή και έναν Θεό? Η ερώτηση δεν είναι απλώς λεκτική, είναι φιλοσοφική. Στην πραγματικότητα, ίσως η διαφορά να είναι μόνο λέξεις. Οι παλιοί μύστες, οι φιλόσοφοι και οι θεολόγοι δεν είχαν άδικο. Ίσως απλώς χρησιμοποιούσαν άλλη λέξη για να περιγράψουν το ίδιο μυστήριο που σήμερα η επιστήμη προσπαθεί να κατανοήσει με μαθηματικούς τύπους και πειράματα. Η έννοια ενός δημιουργού δεν είναι απλώς μεταφυσική ή θρησκευτική. Είναι ένα παράθυρο για να σκεφτούμε τον κόσμο σαν σύστημα, σαν πρόγραμμα, σαν δομημένη πραγματικότητα. Και εδώ η επιστήμη και η πνευματικότητα συναντιούνται. Αμφότερες προσπαθούν να κατανοήσουν το ίδιο βασικό ερώτημα. Ποιος ή τι θέτει τους κανόνες? Ίσως το σύμπαν να είναι ένας κώδικας που εκτελείται. Ίσως οι φυσικοί νόμοι να είναι εντολές. Και ίσως εμείς να ζούμε μέσα σε αυτόν τον κώδικα, αναρωτώμενοι για τον δημιουργό του, χωρίς ποτέ να χρειάζεται να του δώσουμε όνομα. Στο τέλος, η ουσία παραμένει η ίδια. Η περιέργεια μας ενώνει με τους μύστες του παρελθόντος. Η αναζήτηση της αλήθειας είναι πανομοιότυπη, είτε τη λέμε επιστήμη, είτε πνευματικότητα. Ίσως οι λέξεις αλλάζουν, αλλά το θαύμα και το μυστήριο παραμένουν αναλύωτα. Κι αν η ζωή είναι προσομοίωση, δεν γίνεται ξαφνικά λιγότερο αληθινή. Κάθε χαμόγελο, κάθε πόνος, κάθε στιγμή χαράς ή λύπης δεν χάνει την αξία της. Η πραγματικότητα είτε είναι βάση, είτε προσομοίωση, είναι η σκηνή όπου παίζουμε τον ρόλο μας. Και το ότι κάποιος ή κάτι έγραψε το σενάριο δεν την κάνει λιγότερο δική μας. Κάθε επιλογή που κάνουμε, κάθε συναίσθημα που βιώνουμε, κάθε σχέση που δημιουργούμε έχει συνέπειες. Ακόμα κι αν το σύμπαν λειτουργεί σαν πρόγραμμα, οι εμπειρίες μας είναι πραγματικές για εμάς. Οι σχέσεις μας επηρεάζουν τη ζωή μας, η αγάπη που δίνουμε και παίρνουμε αφήνει ίχνη στην ύπαρξή μας. Η φιλοσοφική αλήθεια εδώ είναι απλή αλλά βαθιά. Δεν έχει σημασία αν είμαστε μέσα σε μια τεράστια προσομοίωση. Η ζωή μας, όπως τη βιώνουμε, είναι αληθινή. Η ουσία δεν βρίσκεται στο αν ο κόσμος είναι πραγματικός ή προσομοίωση, αλλά στο πώς ζούμε μέσα σε αυτόν, στο πώς αγαπάμε, στο πώς δημιουργούμε, στο πώς αφήνουμε ίχνη. Και ίσως αυτό να είναι το πιο σημαντικό μάθημα. Η πραγματικότητα μας προσφέρει χώρο για να γίνουμε δημιουργοί,
πρωταγωνιστές, παρατηρητές και συνδημιουργοί. Ακόμα κι αν είναι κώδικας, είναι ο δικός μας κώδικας. Η αλήθεια είναι ότι ό,τι ζούμε εδώ έχει βάρος, έχει νόημα, έχει ζωή. Και σε κάθε στιγμή που επιλέγουμε να παρατηρήσουμε, να δράσουμε, να αγαπήσουμε, γράφουμε τη δική μας εκδοχή του κόσμου. Και έρχεται η στιγμή που το μυαλό σταματά, κοιτάει γύρω και ψιθυρίζει. Γιατί να υπάρχει μια προσομοίωση, τι νόημα έχει όλο αυτό? Και ίσως η απάντηση να μην είναι μία, αλλά 3 ποιητικές, σαν μικρά φώτα μέσα στο μυστήριο. Ίσως για να μάθει. Κάθε μας πράξη, κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα καταγράφεται σαν ένα μάθημα, σαν ένα κομμάτι πληροφορίας που προστίθεται στο συνολικό βιβλίο του σύμπαντος. Ίσως για να παρατηρεί, όχι παθητικά, αλλά ζωντανά μέσα από τη δική μας ματιά. Κάθε μας παρατήρηση, κάθε συνείδηση που ενεργοποιείται, φωτίζει μια γωνιά του κόσμου, μια εκδοχή της πραγματικότητας που χωρίς εμάς θα παρέμενε κρυφή. Ίσως για να εξελιχθεί μέσω μας, να μαθαίνει, να αλλάζει, να αναπτύσσεται, να κατανοεί τον εαυτό του μέσα από εμάς, μέσα από τις επιλογές μας, τις αγάπες μας, τις αποτυχίες μας, τις χαρές μας. Και τότε η πιο βαθιά σκέψη αναδύεται, σαν απαλό κύμα στο νου. Ίσως εμείς είμαστε ο τρόπος με τον οποίο το σύμπαν γνωρίζει τον εαυτό του. Μέσα σε κάθε μας πράξη, σε κάθε στιγμή συνειδητότητας, δεν είμαστε απλώς παρατηρητές ή παίκτες. Είμαστε οι καθρέφτες ενός κόσμου που θέλει να δει, να καταλάβει, να υπάρξει. Και ίσως, μόνο ίσως, αυτός είναι ο λόγος που όλα αυτά τα μυστήρια, οι νόμοι, οι σταθερές, οι πιθανότητες και εμείς οι ίδιοι έχουν νόημα. Προσομοίωση ή όχι, αυτό που νιώθεις, αυτό που αγαπάς, αυτό που χτίζεις είναι αληθινό. Εσύ το ζεις, εσύ το επιλέγεις. Κάθε χαμόγελο, κάθε αγκαλιά, κάθε στιγμή που αφιερώνεις στη ζωή δεν ανήκει σε κανέναν άλλο, ανήκει σε σένα. Και ίσως αυτός είναι ο λόγος που υπάρχει όλο αυτό το μυστήριο, όλες αυτές οι ερωτήσεις, όλες οι δυνατότητες για να ζήσεις τη δική σου ιστορία, για να γίνεις ο συγγραφέας, ο παρατηρητής, ο παίκτης της δικής σου πραγματικότητας. Και στο τέλος, η πιο σημαντική επιλογή δεν είναι να καταλάβεις αν είσαι σε προσομοίωση ή όχι. Είναι να αποφασίσεις τι θα κάνεις με τον χρόνο που σου δόθηκε, ποιες στιγμές θα ζήσεις, ποιες σχέσεις θα καλλιεργήσεις, ποιες εμπειρίες θα αφήσουν ίχνη μέσα σου. Όχι τι είναι η πραγματικότητα, αλλά τι επιλέγεις να κάνεις με αυτήν. Και αυτό, στο χέρι σου, είναι απόλυτα αληθινό. Η ζωή δεν περιμένει απαντήσεις, περιμένει εσένα. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις like, εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.